Καθίστε, τι συμβαίνει εδώ? Θα σας εξηγήσω εγώ, κύριε Δαμάσκο. Εμείς οι δυο είμαστε... Τι ήσατε? Αδέρφια μου. Αδέρφια, μπαμπά. Τώρα πρέπει να το ομολογήσουμε. Πνίξε και μου Τι φαίνεται? Με συγχωρείτε. Ήταν μεγάλη ανάγκη να εργαστώ. Λοιπόν? Αν μάλιστα μαθαίνατε ότι ήταν και ο αδερφός μου εδώ, ίσως να μην με παίρνατε, έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω. Ασφαλώς δεν θα με παίρνατε. Αν μάλιστα μαθαίνατε τι επεισόδια έχει κάνει στα άλλα γραφεία που έχω δουλέψει. Α, έχει κάνει και επεισόδια. Είναι λιγάκι άγριος. Γι' αυτό μου λέγατε να αγριέψω κι εγώ στην αδερφή μου. Όχι, εσείς είστε άλλο πράγμα. Καλός, ευγενικός.